Λοιπόν, μαλάκες μη γελάτε. Εντάξει, για γέλια είναι. Είμαι σαν Τούρκος ταβερνιάρης έχω γίνει. Τέλος πάντων, ο λόγος πίσω από αυτό, το κακό που έκανα στον εαυτό μου, το ξύρισμα δηλαδή, έχω να ξυριστώ την πρώτη καραντίνα. Και πριν είχα ξυριστεί στο στρατό. Πριν δεν θυμάμαι πόσα χρόνια. Τέλος πάντων, ο λόγος λοιπόν που ξυρίστηκα είναι γιατί μετά από πολλά χρόνια που το ήθελα, επιτέλους θα κάνω το τατουάζ στο λαιμό. Οπότε αναγκαστικά έπρεπε να ξυριστώ, γιατί σήμερα πάω να δω το σχέδιο, να δούμε πώς θα βγει, πού θα το κάνουμε ακριβώς και όλα αυτά. Και αύριο ξεκινάμε να το χτυπάμε. Αυτός είναι ο λόγος που έγινε σαν Τούρκος ταβερνιάρης. Λοιπόν, πάω προς το στούντιο τώρα αυτή τη στιγμή. Με περιμένει ο Νικ για να δούμε τι θα κάνουμε. Σε αυτό θα κάνουμε, θα τραβήξω από μέσα, γιατί είναι τρομερό στούντιο το συγκεκριμένο. Όλο αυτό είναι ζωγραφισμένο. Αυτό είναι ζωγραφιές. Κοιτάτε τι έχει κάνει ο άνθρωπος. Λες και είναι φωτογραφίες. Του Γιάννη. Είδαμε τα σχέδια, γαμάτσα γεμίσει εδώ αρκετά. Ήταν πολύ ωραίο. Κάναμε λίγο μια πρόβα. Και αύριο 11 έρχομαι να ξεκινήσουμε το χτύπημα. Θα φάμε λίγο καβλάκι, γιατί θα πονάει από ό,τι λένε. Εντάξει, τατού είναι, αλλά λαιμός είναι λίγο... δίνει λίγο πόνο. Οκ, θα αντέξουμε και βλέπουμε. Άρα συνεχίζουμε και αύριο με χτύπημα. Ελπίζω να μπορώ να τραβήξω κανένα βίντεο. Θα δούμε. Και πάμε με το stencil, το ετοιμάζει λίγο Νικ. Αυτό είναι το κάτω μέρος που θα κάνουμε. Μετράμε γιατί πρέπει να έχει ακρίβεια. Γιατί και κάθε πλευρά είναι λίγο διαφορετική στον κάθε άνθρωπο. Βλέπουμε λίγο τις αποστάσεις και πώς θέλουμε να μπει το σχέδιο. Η αρχή το βάζουμε, να δούμε λιγάκι πώς κολλάει, μήπως θέλει κάποια αλλαγή το σχέδιο. Εδώ με εξηγεί λίγο Νικ το concept. Το πώς θα μπουν σκιές, πώς θα το κάνουμε κάπως. Και εδώ είναι το δεύτερο κομμάτι που θα μπει στη μέση. Εδώ θα δείτε ότι δοκιμάζουμε ένα σχέδιο, αλλά τελικά αποφασίσαμε άλλο, θα το δείτε αργότερα. Εδώ ζωγραφίζει λίγο το κέντρο, περίπου τη μέση, ώστε να μπει όσο γίνεται πιο ευθεία το τατού. Τσολιάς καθόμουν στο Σύνταγμα, προσοχή. Πάμε να το βάλουμε προσεκτικά. Δεν πρέπει να κουνηθώ καθόλου. Βασικό αυτό. Γιατί και το σημείο είναι πολύ δύσκολο. Και εμένα γενικά το σώμα μου η μία πλευρά, η δεξιά πλευρά είναι λίγο διαφορετική από την αριστερή στον νόμο.
κολόφαρδη, έκατσε με την πρώτη ακριβώς όπως θέλαμε. Οπότε λίγο καθίσαμε να το κοιτάξουμε, να δούμε ότι είναι ευθεία. Εμένα μου φαίνονταν τέρμα ευθεία. Ο Νίκος είδε κάποιες λεπτομέρειες που θέλει να φτιάξει, τις έφτιαξε μετά με το μαρκαδόρο. Και εδώ ένα κοντινό λιγάκι, το πώς έκατσε το stencil. Και τώρα πάμε για να το χτυπήσουμε. Λοιπόν, εδώ είναι μια πρώτη εικόνα. Περάσαμε τα περιγράμματα για να μπορεί να μείνει το stencil. Και εδώ είναι το δεύτερο σχέδιο που είπαμε, που τελικά βγάλαμε για τη μέση, για το μεγάλο μαντάλα. Και εδώ πάλι πάμε να δούμε πώς θα κάτσει, να σχεδιάσουμε λίγο το κέντρο, γιατί πρέπει να βγει ακριβώς και αυτό. Ούτε που βλεφαρίζω όπως βλέπετε. Προσπαθώ ούτε να μην καταπίνω. Και εδώ βλέπετε πώς είναι το σχέδιο. Εννοείται πάλι με την πρώτη μας έκατσε το stencil, οπότε ήμασταν full κολόφαρδοι. Και εδώ πάμε για να χτυπήσουμε πάλι. Ένα update έτσι λίγο για το τατού. Λοιπόν, δεύτερη μέρα. Έτσι έχουμε κάνει το πλαϊνό και έχουμε κάνει και λίγο το στα κάτω. Τώρα κλείσαμε ραντεβού για την πρώτη εβδομάδα του Απριλίου για να το τελειώσουμε. Δεν γινόταν σε μια μέρα όλο. Οπότε τελικό αποτέλεσμα θα είναι τότε. Φυσικά αυτά θα τα δείτε σε ένα βίντεο όλα. Αλλά ναι, θέλει τώρα γύρω στις 10 με 20 μέρες λίγο να επουλωθεί αυτό για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Εδώ βλέπετε την πρώτη μέρα πως είναι. Περάσαμε τα πλαϊνά, τα dot και τα περιγράμματα όσο μπορούσαμε. Και περιμένουμε να χυλάρει ώστε να πάμε στο δεύτερο ραντεβού. Καλημέρα. Που άνοιξε τα μάτια μου, είναι 9 η ώρα. Πρέπει να σηκωθώ. Θα ανοίγουν τα μάτια μου, ρε. Γιατί πάμε να συνεχίσουμε το τατού. Οπότε πρέπει να πάω να ξυριστώ. Αυτή τη φορά ευτυχώς μέχρι εδώ που είναι το τατού. Και να πάμε να τελειώσουμε.
Πήραμε το κουτσόνι μας, να πάρουμε ενέργεια. Και φύγαμε να μας γραμμίσει η Μερονίκ το δεμό. Και τώρα πάμε full για να γεμίσουμε όλο το τατού. Κάναμε διάλειμμα, κάναμε λίγο το μισό, από τη μία πλευρά. Έχει λίγο τώρα μαυρίζει. Κάνουμε διαλυματάκι και συνεχίζουμε. Δεν γινόταν να μην κάνουμε για διάλειμμα να φάμε. Πήραμε σουβλάκια. Μας είχε κόψει πείνα από το πρωί που ήμασταν εκεί και βαρούσαμε βέρτα. Μόλις σε μπέρδεψα,
Το έχουμε τη λήξη εδώ όσο μπορούμε με τη ζελατίνα. Αμύθηκα τώρα λίγο το τέλος. Ήταν λίγο βάναυσο. Σε γενικές γραμμές νορμάλ ήταν. Δηλαδή την πρώτη φορά ήταν σχεδόν ανώδυνο. Τώρα στο τέλος, εντάξει, σκεφτείτε ότι βαράγαμε από τις 11.30 μέχρι 7.30 τώρα, που είναι 7.30 το απόγευμα. Οπότε τώρα τελευταία μια ώρα λίγο την άκουσα σε κάποια σημεία. Οπότε τελειώσαμε. Θα σας το δείξω λιγάκι. Μετά θα πάω σπίτι, θα βγάλω ζελατίνες και όλα αυτά και θα σας το δείξω και καθαρό πώς έγινε. Βγήκε ωραίο. Ήταν ωραίο δάτιμο. Λοιπόν, παιδάκια, εδώ βλέπετε και το τατού. Είναι νομίζω τρίτη μέρα πηγαίνουμε. Το έκανα την Πέμπτη, είναι Κυριακή. Οπότε βλέπετε και περίπου πώς είναι. Αρχίζει να ξεφλουδίζει τώρα σιγά σιγά. Ειδικά στα χοντρά σημεία τα γεμίσματα. Αλλά δείχνει τούμπανο πραγματικά. Κάτω, εννοείται κάτω στην περιγραφή θα βάλω και το Instagram του Nick που μου το έκανε. Δώστε του follow, γενικά είναι τρομερός καλλιτέχνης. Νομίζω βλέπετε τη δουλειά που έχει κάνει και θα δείτε και άλλες δουλειές που έχει κάνει αν μπείτε στο Instagram του. Αυτό ήταν το vlogάκι. Αν σας άρεσε κάντε ένα subscribe, ένα like. Γράψτε και ένα σχόλιο από κάτω τι τατού θα θέλατε να κάνετε εσείς. Ή τι τατού έχετε, ό,τι γουστάρετε. Και θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Αυτά.